Γεια σας, καλησπέρα σας, τι κάνετε, πώς είσαστε? Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε Bellydance Fitness, οπότε βάλτε κάτι άνετο και ξεκινάμε, γιάλα!
πάμε χτυπήματα κάτω. 1, 2, 3, 4, 3, 4. Προσοχή το πόδι να είναι σε ορθή γωνία. Όπα. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Μπράβο. Και πατάω. Πάμε και το άλλο πόδι. Πρώτα twist μπροστά. Twist, twist. Στον αέρα. Όσο μπορώ. Και το χέρι. Κι άλλα. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Twist μπροστά. Μπρος, μπρος, μπρος. Ωραία. Πατάω. Και πάμε και το πάνω το πάνω. Σήκω, κάτω, κάτω, κάτω. Και έχετε πάλι, ναι. Τάκ, τάκ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2. Στον αέρα. 1, 2. Ωραία. Και πατάω. Και βήματα. Σε κούραση. Μπράβο. Και πάμε γύρω γύρω στον εαυτό μας. 3, 4. 1, 2, 3. Μπράβο. Για να βάλουμε και χέρια. Καλό. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Και συνεχίζουμε με στήθος. Ανοίγω χέρια και πάμε στήθος. Μπροστά πάνω. 2, 3, 4. Και διαγώνια. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Τάκ, τάκ. Συνεχίζουμε με όμοι. Κι άλλα. Όμοι, όμοι, όμοι. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Μπράβο. Και σιμί. Σιμί. Πάμε λίγο πάνω δεξιά και αριστερά. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Πολύ ωραία. Και πάμε χτυπήματα. Πλάι μαζί, κι άλλα. Με χέρια. 1, 2, 3, 4. Τελευταίο. 1, 2, 3, 4. Μπράβο. Πάμε να συνεχίσουμε. Για να ανοίξουμε χέρια. Και πάμε απαλά χέρια όμως προς τα πίσω. 1, 2, 3, 4. Πόδι μαζί και πάμε shimmy, shimmy, shimmy. Τέλεια, shimmy, shimmy, shimmy. Ωραία, για να κάνουμε τώρα βήμα μπρος και πίσω με το ένα πόδι. Για να βάλουμε χέρια πάνω και ανοίγω. Κι άλλα. 1 και 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Κάθομαι στη λεκάνη. 1, 2, 3, 4. Μπράβο. Για να βάλουμε και χτύπο, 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 χτύπο. Χα, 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 χα. Ωραία. Πόδια μαζί και πάμε επόμενη κίνηση σουσου. Κι άλλα. Στις μύτες και πάμε γύρω γύρω από τον εαυτό μας. 2, 3, 4. Τέλεια. Σουσου, σουσου. Ωραία. Και πάμε λίγο κάτω σουσου και λίγο πάνω. Λυγίζω λίγο τα γόνατα και πάνω. Λυγίζω πάνω. Τελευταίο. Κάτω. Ωραία. Πατάω και πάμε χτύπο πόδι. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Σούπερ. 1, 2, 3. Ωραία. Και πόδια μαζί. Κατεβάζω χέρια. Shimmy. Ωραία. Και πάμε να κολυμπήσουμε. Μπρος πίσω. 1, 2, 3, 4.
Γρήγορο σινί με τα πόδια, εκπληκτικό σινί. Απολαμβάνω τη μουσική. Ωραία, και πάμε τώρα body weight, ανάποδα, ανάποδη, ανάποδα. Τάση, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ωραία, και συνεχίζουμε καμήλες. 1, 2, 3, 4. Μπροστά και συνεχίζουμε. Αρχάριους. 2, 3, 1, 2, 3. Ωραία, και πάμε χαγκάλα τώρα. Γιάλα. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Χέρια στο κεφάλι. Και πάμε γύρω γύρω. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ωραία, ανοίγω χέρια και πάμε πάλι δεξιά και αριστερά. Γιάλα. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Μπράβο. 1, γιάλα. 2, 3. 1, 2. Και πάμε, συνεχίζουμε στα ίδια step και εγώ να το πάνω. Χοπα. Και πάμε σώτα σινίο. 2, 3. 1, 2. Λίγα jumps. Jump. Jump. Tack. Hoppa. 1, 2, 3, 4. Ωραία, πόδια μαζί και σινί. Γιάλα. Μπράτσολο. Για να πάμε ταυτόχρονα μέσα τα σινί. Τακα, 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 τακα. Κάτω και πάνω. Ωραία, και συνεχίζουμε με χτυπήματα προς τα πάνω. Τέλεια, για να βάλουμε και χέρια. Γιάλα, ναι, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Μπράβο, πάνω, up, κάτω, κάτω. Ωραία, και συνεχίζουμε πλάι και σώτα σινί. 1, 2, 3, 4. 1, γιάλα. Λίγο. 2, 3, 4. 1, 2. Ωραία, πόδια μαζί. Και πόσα. Λοιπόν, αυτό ήταν. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Ευχαριστώ επίσης τη μαθήτριά μου τη Σαφώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, να χορεύετε, να χαμογελάτε και εμείς τα λέμε σύντομα ξανά στο επόμενο μου βίντεο. Φιλιά πολλά!